Η Ελεάνα Απέργη γεννήθηκε στις 19 Φεβρουαρίου του 1932 στην Αθήνα. Ήταν Ελληνίδα ηθοποιός. Αποφοίτησε από τη Δραματική Σχολή Κωστή Μιχαηλίδη το 1955. Ως μαθήτρια γυμνασίου στη Ελληνογαλλική Σχολή Άγιος Ιωσήφ έκανε τα πρώτα βήματα στη σκηνή του θεάτρου Κοντοπούλη Ρέξ το Μάιο του 1951, παίζοντας στην Αντιγόνη του Σοφοκλή το ρόλο του Κρέωτα. Αντιγόνη ήταν η συμμαθήτριά της Τζέννη Καρπούζη, η μετέπειτα πρωταγωνίστρια Τζέννη Καρέζη. Πρώτη επαγγελματική εμφάνιση έκανε το καλοκαίρι του 1955 στο Θέατρο Σινεμά Διονυσία της Καλιθέας, στη νέα ελευθέρα σκηνή του Διονύση Παγουλάτου, στο έργο «Η απαγωγή της Μαράγδος» του Μιχάλη Κουνελάκη. Ακολούθησαν τα έργα «Το Ατμόπλιο» Τζόαν Ντάνβερς του Φρανκ Στέιτον, «Το Φιόρο του Λεβάντε» του Γρηγορίου Ξενοπούλου, «Ο Έμπορος της Βενετίας» του Ίλιαμ Σέξπιρ και πολλά άλλα. Το 1955 και 1956 έπαιξε σε 11 έργα με το θίασο της Κατερίνας Ανδρεάδη στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, αλλά πήγε και σε πολλές περιοδίες. Το 56 και το 57 έπαιξε στο Θέατρο Γκλώρια στην Πλατεία Αμερικής, αλλά και σε περιοδία με το θίασο του Αλέκου Αλεξανδράκη. Το καλοκαίρι του 57 έκανε θίασο με το Διονύση Παγουλάτο στο Θέατρο Ραντάρ, στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Το 57 και 58 περιόδευσε με το θίασο του Νίκου Χατζίσκου. Το καλοκαίρι του 58 ήταν στο Θέατρο του Εθνικού Κήπου στη Νέα Σκηνή του Κωστή Λιβαδέα. Το καλοκαίρι του 59 έπαιξε στο Θέατρο Αργυροπούλου στο έργο του Νίκου Φόσχολου «Ο Θάνατος θα ξανάρθει», μαζί με το θίασο του Λιάκου Χριστογιαννόπουλου και την Ελένη Χατζιαργύρη. Το 59 και το 60 έπαιξε στο Θέατρο της Μαρίκας Χουτοπούλη, στο θίασο Τίνου Ηλιόπουλου, Τζέννης Καρέζη και Διονύση Παπαγιαννόπουλου, στα έργα «Το Κοροϊδάκι της Δεσποινίδος» και «Η Κυρία του Κυρίου». Το καλοκαίρι του 60 ήταν στο θίασο της Ελεάνας Απέργη και Διονύση Παγουλάτου, που έκανε περιοδία με το Φιόρο του Λεβάντε. Το 60 και 61 ήταν το θίασο της Τζέννης Καρέζη και το 62 βρίσκεται στο Κυκλικό Θέατρο. Το 62 μάλιστα η Ελεάνα Απέργη και ο Διονύσης Παγουλάτος δημιουργούν ένα νέο θέατρο στην Αθήνα, στην Οδό Σινά, και του δίνουν το όνομα του πρωταγωνιστή του ελληνικού θεάτρου της περίοδου 1930 έως 1950 Γιώργου Παπά. Στο θέατρο αυτό η Ελεάνα Απέργη έπαιξε τα έργα «8 γυναίκες κατηγορούνται» του Ρόμπερτ Τομά, «3 άγγελοι» του Άλμπερτ Ντισόν και «Έγκλημα στον Ήλο» της Αγκάθα Κρίστη. Το καλοκαίρι του 64 βρίσκεται στο θίασο Απέργη Παγουλάτου και Επτανησίων Ηθοποιών. 64 και 65 βρίσκεται στο θίασο Αντιγόνης Βαλάκου στα έργα «3 φορές το φως» και «Φιάλτης». Το καλοκαίρι του 65 είναι πάλι στο θίασο Απέργη Παγουλάτου με περιοδία στη Γερμανία με το έργο «Δεσποινής ετών 39» του Αλέκου Σακελαρίου. Από το 1965 έως το 1973 στο θέατρο Γιώργου Παπά, ο θίασος Ελεάνα Απέργη και Διονύση Παγουλάτου παρουσιάζουν τα έργα «Ο Τρίτος Μάρτης», «Τον καιρό της Ειρήνης», «Ένας απρόσκλητος μουσαφίρης», «Ο Έμπορος της Βενετίας», «Δεσποινής ετών 39», «Οικογένεια Τότ» και «Ο Αφορεσμένος». Και από το 1973 έως το 1987 η Ελεάνα Απέργη άνοιγε στο δυναμικό του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος, όπου έπαιξε σε ακόμη 25 έργα. Στα 12 χρόνια που υπηρέτησε στο Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, η Ελεάνα Απέργη δίδαξε και θέατρο στη σχολή του, καθώς και στην Ανωτέρα Σχολή Δραματικής Τέχνης, Θέατρο Παράγκα.